Η είδηση πως ο Άγιος Βασίλης φέτος αποφάσισε να αποσυρθεί έχει φέρει αναστάτωση σε όλο τον κόσμο. Οι βοηθοί του τον παροτρύνουν να συνεχίσει. Η κοινή γνώμη ξεσηκώνεται και τα παιδιά στην προσπάθειά τους να το μεταπείσουν τους στέλνουν ένα γράμμα αγάπης και συμπαράστασης. Θα καταφέρουν άραγε να του αλλάξουν γνώμη ή μήπως όλη η ιστορία είναι απλά ένα κακό όνειρο? Τα παιδιά προβληματισμένα αναρωτιούνται τι να συμβαίνει άραγε. Πού είναι ο αγαπημένος τους Άγιος? Γιατί αργείς, μήπως η ταράντη δεξίμησα νωρίς, άραξες νόμισα μισά τη διαδρομής, Άγιο Βασίλη δεν σκοπεύεις να φανείς. Γιατί αργείς! Σε περιμέναμε ως τις 3. Μήπως αρρώστησες και δεν θα μας το πεις? Άγιε Βασίλη, δεν σκοπεύεις να φανείς? Γιατί να δει? Δεν περιμένουμε εμείς. Τη μία δεν την αμεί. Άμα εσείς δεν κομμάτι δεν θα δει. Κάτι απίστευτο έγινε χθες βράδυ παραμονής. Τα δώρα περιμένανε όλου του κόσμου τα παιδιά, αδελφάνοι και γονείς. Ας μιλιά τα συγχρονιά, ας η καλός... Ας η μιλιά τα συγχρονιά, και ας η καλός μας χρόνος. Μ' αυτά του δοξητήσω σου θάφετος εδώ χρόνο. Τι έκπληξη μας φύλαγε ο Άγιος Βασίλης φέτος? Μήπως αρρώστησε βαριά με το καινούριο έτος? Κάπου η αλήθεια κρύβεται μακριά στην Καισαρία. Ελάτε να τη μάθουμε, μας τρώει η αγωνία. Πάνω κάτω περπατάτε, γύρω τον Άγιο Βασίλη πάτε. Δύσκολες ώρες πέρασε, κοιμάται να ξεχάσει. Μου φαίνεται πως διέρασε, δεν θα ξαναπετάξει. Στο εργαστήρι του Άγιου Βασίλη βρίσκονται οι νάνοι αναστατωμένοι. Μαζί τους είναι και η γυναίκα του Άγιου Βασίλη. Τι να γίνεται εκεί, τι συζητούν? Αυτό δεν είναι τίποτα. Σκάτε το σας που ακούς τη χρονιά, πρέπει να μοιράσει. Μα όλοι εσένα θέλουνε, όλοι εσένα ζητάνε. Για σένα όλοι δουλεύουμε, κοντά σου έχουμε μάθει. Μέχρι και εγώ που είμαι αντέχειος, δεν κάνω πια τόσα λάθη. Είχε λέει θετικό, προσέχει λοιπόν δίπλα να πάρει τα καλύτερα παιχνίδια σαν δουλειά. Είστε βαστόλια ξάκουστα, γνωστή όλα το έτος, τα ξύλινα παιχνίδια σας να κάνουν τα φιβέτας. Όλοι μας κουραστήκαμε να φτιάχνουμε παιχνίδια. Ο κόσμος γενναία έχει και να κάνουμε μια πάυση. Προτείνω είναι και όνειρα σε αυτή εδώ τη φάση. Κουράστηκε. Αν το παλαιρούνε χρόνια, εμείς θα τα μοιάσουμε, το έτσι σαν πεσόνια.
Ο Άγιος Βασίλης εξηγεί στους νάνους πως κουράστηκε, μεγάλωσε, δεν είναι όπως πρώτα. Θα πρέπει κάποιος άλλος να μπει στη θέση του. Αποφασίζει να δώσει μία συνέντευξη για να λυθούν οι παρεξηγήσεις. Οι νάνοι όμως προσπαθούν να του αλλάξουν γνώμη. Με επιρροή προσφέρεται από τα βαθιά γεράματα. Και τελευταία φορά το λέω μου πήραν τα χρόνια, βαρέθηκα το έλκυο σου σέρνου μέσα στα χιόνια. Είναι αλήθεια αυτά που λένε. Ο Βασίλης βάζει ένα τέρμα σε έθιμα και ιστορία. Σε έθιμα και ιστορία. Δεν μοιράζει τα παιδιά, γι' αυτό και κλαίνε. Μου δίνετε την άδεια πρώτη εγώ να φέρω την είδηση την αποκλειστική στα έντυπα που ξέρω. Και όσο οι νάνοι προσπαθούν τον Άγιο Βασίλη να πείσουν, οι δημοσιογράφοι από παντού έρχονται να το ρωτήσουν. Τα νέα ήταν τόσο σημαντικά που σε όλο τον κόσμο βγήκε έκτακτο δελτίο ειδήσεων να μάθουν όλοι τι είπε ο Άγιος Βασίλης. Τηρίαστε τύρι, τα μικροί μας φίλοι. Μία είδηση που έφερε θλίψη τα αναστάτωση, εμείς ανακαλύπτουμε. Πατέρα, θα ξανάρθει πια στο σπίτι μας μεγάλο. Χρόνος ηλικίας και κουράς να πάω στη Δελφιάρα. Σαν μαθεύτηκαν τα νέα, τα παιδιά στενοχωρήθηκαν πολύ. Δεν ήξεραν τι να κάνουν. Προσπαθούσαν λοιπόν να βρουν και εκείνα μία λύση. Τούτο με πάτουμε. Λαβείτε. Δεν το μάθουμε. Παπές δεν πείτε. Να έρθει γρήγορα πίσω με το έλκυδρο, τους τάρανδους, τα δώρα, τα στολίδια, τη μακριά τη γενιάδα του, το σκούφο, τα παιχνίδια. Το γράμμα έφτασε γρήγορα, στα χέρια του το πήρε. Δάκρυα έτρεξαν στα μάτια του, μα ύπνος τον ξαναπήρε. Για μια στιγμή, ένα λεπτό, κάτι περίεργο έχει η ιστορία μας αυτή. Κάτι καλά δεν στέκει. Ας σταματήσουμε εδώ με τις αφηγήσεις. Πάμε να δούμε από κοντά ποιες είναι οι εξελίξεις. Ευτυχώς όνειρο ήταν. Σαν να
Bye.